να τον απέναντι. Θέλω να σας καλωσορίσω στην Ελλάδα. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά να υποδέχομαι τον πρόεδρο μιας χώρας, μιας φίλης χώρας, με την οποία συνεργαζόμαστε στενά σε ευρωπαϊκό επίπεδο. I would like to welcome you. It is an honor and a pleasure to be welcoming the president of a friendly country with which we are working closely together at the European level. Θα έχω την ευκαιρία να συνομιλήσω με έναν φίλο της Ελλάδας, αλλά και με έναν πολιτικό που στην καριέρα του έχει αγωνιστεί για την ευρωπαϊκή ιδέα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι η Ευρώπη, το κοινό μας σπίτι, αντιμετωπίζει πολύ σημαντικές προκλήσεις. I will have the chance to converse, to talk with a friend of Greece, but also an acknowledged statesperson who has fought for the European idea, the European edifice. And this is very important at this point in time because our shared home is faced with a crisis. Στην Ευρώπη, αλλά και στα Δυτικά Βαλκάνια, αντιμετωπίζουμε πολύ σημαντικές προκλήσεις. Στην Ευρώπη, αντιμετωπίζουμε την πρόκληση από την άνοδο του ακροδεξιού λαϊκισμού και του αντιευρωπαϊσμού και νομίζω ότι πρέπει να πάρουμε σημαντικές αποφάσεις για να ενισχύσουμε την κοινωνική συνοχή και να κάνουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση πιο ελκυστική στους λαούς της. In Europe, but also in the Balkans, we are faced with challenges. In Europe, we're faced with the challenge of the rise of extreme right and anti-European populistic sentiments. And I believe we need to make steps and take decisions with a view to enhancing social cohesion and with a view to eventually making Europe more appealing to its people. Και στα Βαλκάνια, όπως πάντα, αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις της αναβίωσης των εθνικισμών που διαιρούν τους λαούς, τους θέτουν αντιμέτωπους πολλές φορές και άρα πιστεύω ότι οφείλουμε να αγωνιστούμε για να ξεπεράσουμε τις διαφορές μας και να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις της συνεργασίας, της ειρηνικής συμβίωσης και τη σταθερότητα που για μένα αποτελεί ένα πολύ σημαντικό στόχο. And in the Balkans, when it comes to the challenges we're faced with there, as always, we're faced with a potential revival of nationalism. And it's important to remember that quite often such sentiments lead to confrontation between the people, for nationalism tends to be divisive. And thus, we believe it is very important to work hard with a view to overcoming differences, overcoming clashes and conflicts, in order to be able to cooperate, to work together, to ensure peaceful coexistence, but also ensure stability, which is very important to me. Η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια αντιμετώπισε, όπως θα γνωρίζετε, πολύ σημαντικές οικονομικές δυσκολίες. Καταφέραμε όμως να βγούμε από αυτή την κρίση, χάρη στην επιμονή του ελληνικού λαού και στις θυσίες του, στην επιμονή του στον ευρωπαϊκό δρόμο και στις θυσίες του που δείχνουν το τελευταίο διάστημα να πιάνουμε τόπο. Στα Βαλκάνια επίσης η Ελλάδα ανακτά την πρωτοβουλία των κινήσεων μέσα από σημαντικές πρωτοβουλίες συνεργασίας με τις γειτονικές χώρες,
αλλά και μέσα από μια ιστορική συμφωνία που υπογράψαμε το 2018, τη χρονιά που τρέχει και φεύγει, με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Now, recently, Greece, recently, as you know, has been faced with economic trials and tribulations. It was faced with economic challenges. We eventually managed to exit the crisis. We coped with such predicaments. Thanks to the sacrifices and the persistence of the Greek people, the citizens who insisted on us staying on our European path, and thanks to the sacrifices that apparently are paying off and the outcome thereof has become obvious recently. And in the Balkans, Greece is taking the lead in terms of initiatives. Indeed, various initiatives are materializing as we speak, which are in favor of cooperation. And moreover, there's been one historical agreement that we signed in 2018 with our neighbor, Fyrom. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και είμαι ευτυχής που βλέπω ότι οι γείτονές μας προχωρούν γοργά την διαδικασία της αναθεώρησης του συντάγματός τους, όπως προβλέπει η Συμφωνία των Πρεσπών, και αλλάζουν τη συνταγματική τους ονομασία. Πράγμα που σημαίνει ότι και εσείς και η Σλοβενία, που είναι μία από τις χώρες που αναγνωρίζουν τους γείτονές μας με τη συνταγματική τους ονομασία, δηλαδή ως Μακεδονία, από εδώ και στο εξής θα την αναγνωρίζετε και θα την ονομάζετε ως Βόρεια Μακεδονία, γιατί για τον ελληνικό λαό αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, καθώς η Μακεδονία, πέραν από μία μεγάλη γεωγραφική περιοχή της Ελλάδας, περιφέρεια της Ελλάδας, είναι και ένα κομμάτι σημαντικό της ιστορίας, της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Και αυτό αναγνωρίζεται πλήρως αυτή τη συμφωνία, κάτι το οποίο μας δημιουργεί την αίσθηση ότι έχουμε μία ισορροπημένη συμφωνία και για τις δύο πλευρές. To us, it is very important, and indeed I am happy to see that our neighbors are proceeding fast and speedily with the changes and the constitutional revision as stipulated in the respective agreement we've made between the two of us. So I'm happy to see that indeed changes are fast and the constitutional name is changing, which means that pretty soon you, that is Slovenia, among other countries that are recognizing with its own previous constitutional name, if you will, the one that's currently under the revision. You recognize it as Macedonia, and as a result of the constitutional revision, from now on, pretty soon, you will call it Northern Macedonia, which is a very important issue and a very important name for the people, especially the people of Greece. Since, you see, Macedonia is a very important region in Greece, and moreover, it's part of its ancient history and civilization, and this is something that is generally acknowledged and understood, which makes me realize, or rather highlight, the fact that indeed, as it turns out, this has been a balanced agreement. Με αυτές τις σκέψεις, κύριε Πρόεδρε, θέλω και πάλι να σας καλωσορίσω και να σας πω ότι η Ελλάδα είναι διατεθειμένη να συνεργαστεί στενά και με τη Σλοβενία και με όλες τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων με στόχο να βάλουμε ένα σημαντικό λιθαράκι για τη σταθερότητα στην περιοχή, ένα σημαντικό λιθαράκι στην προοπτική της σταθερότητας στην Ευρώπη συνολικά. Τα Βαλκάνια γέννησαν πολέμους στο παρελθόν. Όραμά μας πρέπει να είναι να αποτελούν από εδώ και στο εξής όχι την πυρηνική αποθήκη της Ευρώπης, αλλά την περιοχή εκείνη που θα δώσει μια νέα δυναμική και μια νέα πνοή στο όραμα της ενότητας των λαών της Ευρώπης. And with this thought in mind, Mr. President, let me welcome you once again. Welcome to Greece. I'm sure we will be working closely together, for after all, my country is working closely together with your country and the Western Balkan countries overall.
And we are doing our part individually, but also collectively in terms of pitching in to achieve stability in the region and stability in Europe overall. And thus the Balkans, which was a region that in the past begot wars, gave wars, hopefully will be part of our vision materializing, so that from now on we no longer think of the Balkans as the powder keg of this part of Europe, but rather as a new part of a new vision in favor of stability, unity and peace for Europe. Thank you. Predsjednik vlade, najprej bi se vam rad zahvalil za vaše prijazne in naklonjene besede glede sodelovanja s Slovenijo in za vaše gostoljubje v mojem uradnem obisku tukaj v Atenah. Κύριε Πρωθυπουργέ, θέλω να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία σας κατά την επίσημη επίσκεψή μου στην Ελλάδα. Rád bych krátko spregovoril o třech stvarech. Θέλω εν συντομία να μιλήσω για τρία θέματα. Najprej bi rád s velikým veseljem, s navdušenjem, pozdravil predsednikove misli in vaše o πομένου σκούπνε Ευρώπη. Ως πρώτο θέλω να με μεγάλη μου χαρά και με μεγάλο ενθουσιασμό να χαιρετήσω και τις σκέψεις του Προέδρου και τις δικές σας όσον αφορά την έννοια της Ευρώπης. Τα οδλόξνωστ ειν οδλόξενωστ δα σκούπε πριπάδαμο Ευρώπη ειν για να ρδίμω ζα σε πολύ βάρη, σε πολύ μύρεν, σε πολύ πραβίτσεν πρόστορ za naše otroke, se mi zdi betonova melodija za moja ušesa, čudovita melodija. Αυτή η απόφασή σας και η αποφασιστικότητά σας για μια δίκαια και ασφαλή Ευρώπη και για εσάς και για τα παιδιά σας μου φαίνεται σαν μια φανταστική, υπέροχη συμφωνία του Μπετόβεν και για τα δικά μου αυτιά και ελπίζω και για τα δικά σας. Είναι στον Πρεσίδικ Βλάδε ζελίμ σκούπαι γερσκέμου και σλοβένσκέμου νάρδου, ομπέμα δρζάβαμα και ουσέμ τίστην και τακό προευρώπσκο γλέδαμο να νάσο σκούπνο πριχόδνος, να μπει ουσπέλη, καρ σε μιζδί δα ετό εδίνη πράβη ομπέτ за варно и среќно приходност на нашите отрок. Кире Пресипурге, θέλω να тонисо ότι και για το ελληνικό κράτος και για το σλοβενικό κράτος αυτή η συμπάθεια που έχουμε όσον αφορά την Ευρώπη, την υποστήριξη της Ευρώπης, μου φαίνεται η καλύτερη επένδυση για το μέλλον. Και όπως θα μείλει час, καθνέα, θα μου τούκ υποστήλει, tako imenovane ljubljanske pobude. Gre za dokument, s katerim se je skupina intelektualcev, jaz sem se jim pridružil kot predsednik republike, pozvala Evropsko unijo k novemu ustavnemu procesu. Εάν θα έχετε χρόνο αργότερα, θα σας αφήσω εδώ την πρωτοβουλία των διανοούμενων της Λουμπιάνα. Στην πρωτοβουλία αυτή συνεργάστηκα και εγώ, η οποία αναφέρεται στην ευρωπαϊκή διαδικασία και στην υποστήριξη της Ευρώπης. Друга ствар задева моје најбол искрено обчудовање гледе вашега успешнега исхода из господарски и финансна криза. Το δεύτερο θέμα που θέλω να αναφέρω είναι ο ειλικρινής θαυμασμός μου στο ότι καταφέρατε να εξέλθετε από την κρίση, από την οικονομική κρίση. Είστε, στον Πρεσίδικ Βλάδε, μπηλή Βελιουμπλιάνη τίκ πρετ ναστόπομ βάσεγα πολλοζάια. Είστε μπούτα κατζε Πρεσίδικ Ρεπούμπλικε. Τότε, φινάνσια και γοσποδάρσκα κρίζα в Γκρτσί σε ζαχίλα ο ξάσος που είστε μπήλ Πρεσίδικ Βλάδε. Θέλω να σας πω ότι ο θαυμασμός μου αυτός ξεκινάει ήδη από την εποχή που ήσασταν στη Λιουμπλιάνα. Τότε ήμουν ήδη πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εσείς δεν είχατε γίνει ακόμα πρωθυπουργός, αλλά η κρίση είχε ήδη επέλθει στην Ελλάδα. Αλλά σμήμ σδέ, κοί ευσέγα κόνετς, είναι ντόμπρο, είναι ευσέ σιάινο. Ρέτσι, δα σεμ μπήλ πρετσέ σασκρμπλέν, να ζαχέτκο, κο στε σε οδοτσίλι πρεουζέτη βαγέτη τε κρίζε. Danes pa vam moram iskreno čestitati za res impozantno opravljeno delo. Tora boro, epita
από το ότι τελείωσε η κρίση, έπειτα από το ότι ήμασταν όλοι σκεπτικοί όσον αφορά αυτό, ειλικρινά να σας συγχαρώ για αυτό το πολύ εντυπωσιακό σας έργο να εξέλθετε από την κρίση. Slovenija je bila v času vaše krize med članicami Evroskupine najbolj kapitalsko izpostavljena država. Vendar sem jaz kot predsednik vlade ves čas branil, da smo solidarni z vami in to se nam je obrestovalo. Mi smo verili v vas, vaše sposobnosti in mislim, da je to zelo navdihujoče, da ste uspeli in da se obrestuje solidarnost med evropskimi državami. Την εποχή που ήταν η κρίση στην Ελλάδα, η Σλοβενία ανήκε στην Ευρωπαϊκή Ομάδα που οικονομικά υποστήριξε την Ελλάδα. Πρέπει να πω, να δηλώσω ότι η Σλοβενία ήταν ένα από το πιο εκτεθειμένο κράτος τότε. Αλλά εγώ προσπάθησα αυτό να ανταπεξέλθουμε σε αυτή την απόφασή μας και νομίζω ότι αυτό έφερε αποτελέσματα σήμερα. Τρίτια στουάρ ζεδεύα ζεχούδνη Βαλκάν. Το τρίτο θέμα που θέλω να αναφέρω είναι τα Δυτικά Βαλκάνια. Βάσεγα πρετσίδικα σε μάλλον πρέπει υποβάδω να σε μορδά σλέδνιτσα, αλλά νικό και προχόδνωστη πριδρούζει κοτ γόστ Ινιτσιατίβη Μπέρδο Μπριούνι, κατέρα σο πρετσίδνικ σαμ, σκούπε σε χαρβάσκο πρετσίδνητσο Γράμπαρ Κιτάροβιτς. Πριν από λίγο, στις συνομιλίες μου με τον πρόεδρό σας, τον κάλεσα να έρθει σε μία από τις συνόδους που έχουμε με την πρόεδρο της Κροατίας, στον Μπέρδο. To bo toliko lažje v prihodnosti, ker sta uspela z vašim kolegom v Skopju priti do sporazuma, ki zelo veliko obeta in vam zato tudi čestitam. Και νομίζω ότι αυτό θα είναι πιο εύκολο στο μέλλον, διότι καταφέρατε και με τον ομολογό σας στα Σκόπια να υπογράψετε τη συμφωνία για την οποία βέβαια σας συγχαίρω. Mnogi menijo in upravičeno, da je premier Zajev bil v težki situaciji, ko se je moral potruditi za nek kompromis. To je res. Πολλοί θεωρούν και νομίζω δικαιολογημένα ότι ο πρόεδρος Ζάεφ ήταν σε μια πολύ δύσκολη θέση όταν έπρεπε να αποφασίσει να κάνει ένα συμβιβασμό. Αυτό είναι αλήθεια. Во истем смислу можемо обчудовати тут ваш особний погум, господ председник влади, да сте сприйели to roko. Jaz sem bil v času blokade Hrvaške na poti v Evropsko unijo predsednik vlade in vem, kako je bilo z moje strani težko sprejeti odločitev, da gremo z kompromisom v rešitev tedanje blokade. Θέλω να, όμως, να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου και στο δικό σας, προσωπικό σας κουράγιο. Διότι όταν εμείς εισήλθαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ ήμουν πρόεδρος της κυβέρνησης και ξέρω ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο να πάρουμε μία τέτοια απόφαση. Το καρε μιλό το κοβριένο, μόρα μπίτι υποστεύανο, ειν ουβελιάβλιο. Αυτό που συμφωνήθηκε πρέπει και να, και να, να εκτιμηθεί και επίσης να υλοποιηθεί. Οπέι δερζάβι. Grčija in Slovenija sta privrženi vladavini prava in kolikor bo v tem primeru tako, bo to en nov navdih za vse, ki vidijo ne samo v mirnem reševanju sporov, ampak tudi v uveljavitvi potem doseženega sporazuma edini izhod za reševanje vseh problemov, ne samo ozemeljskih. Kje je Slovenija, kje je Elada in postirižune ti giverniši του νόμου, δηλαδή το νομικό κράτος, του δικαίου, το κράτος του δικαίου και νομίζω ότι με τον τρόπο αυτό θα επιτύχουμε να φέρουμε εις πέρας όλες τις συμφωνίες που έχουμε κάνει. Βέμ δα πω ποτπίσω τάκη γασπορεζούμα πότσε δάλεσνη κοντσάνα, το βέμ εις εσύρνηχ εισκούσεν, εις εισκούσεν μόα δερζάδε. Ζελίμ βαμ να τέι πότη κι πω σε ζελό ζαχτεύνα, ουκλητσούε τούτι οδλότσανε v grškem parlamentu veliko sreče in enake modrosti, kot ste imeli zdaj, gospod predsednik vlade, da ste ta sporozum sposobni. In vam želim vse najboljše. Με τη συμφωνία που υπογράψατε, ξέρω ότι δεν έχει τελειώσει η διαδικασία αυτή, ότι θα υπάρξουν και αρκετά πράγματα ακόμα να γίνουν. Αλλά θέλω παρόλα αυτά να σας ευχηθώ να συνεχιστούν όλα καλά, να έχετε καλά αποτελέσματα και θέλω εκ μέρους και του Σλοβενικού Κοινοβουλίου να σας συγχαρώ για αυτό που επιτύχατε. Thank you.